Και είπε η καλή Νεράιδα. Σαν αγγίζω εδώ στο πέτο, γίνε γιος του κιρτζεπέτο. Με ανθρώπινη φωνή γίνε τώρα στη στιγμή. Ο Πινόκη όμω αποδείχθηκε ένα πολύ αταχτό αγόρι. Αντιμιλούσε σε όσου το συμβούλευαν και του κορόιδευε. Το μυαλό του το είχε στο παιχνίδι και στα γλυκά και δεν άκουγε ποτέ κανέναν. Σαν ήρθε ο καιρό να πάει στο σχολείο, ο Τζεπέτο του έδωσε τα λίγα χρήματα που είχε για να αγοράσει βιβλία. Τότε μια παμπώνηρη Αλεπού εμφανίστηκε μπροστά του και του είπε να τα θάψει για να διπλασιαστούν. Κι έτσι τα χρήματα έκαναν φτερά, όπω και η Αλεπού. Λυπημένο, ξεχάστηκε στο δάσο και ακούει τη φωνή τη καλή του Νεράιδα. Έμαθα ότι δεν ήσουν ένα καλό παιδί. Ψέματα ήμουν, απάντησε ο Πινόκιο. Διαπιστώνει όμω ότι η μύτη του μεγάλωσε απότομα. Κάθε φορά που θα λε ψέματα, θα μεγαλώνει η μύτη σου. Κάνε με όπως ήμουν πριν, σε παρακαλώ, και σου υπόσχομαι ότι δεν θα το ξανακάνω. Εντάξει, αλλά γύρνα να βρεις τον τζεπέτο γιατί σε έψαχνε και χάθηκε στη θάλασσα. Γυρίζει πίσω να ψάξει τον τζεπέτο, αλλά συναντά ένα κάρο με πολλά παιδάκια πάνω. «Πού πάτε» τους φωνάζει. «Στην παιχνιδούπολη» του απαντάνε. Και τότε ο Πινόκιο ξεχνάει τον τζεπέτο, ξεχνάει και την αράιδα, δίνει ένα σάλτο και ανεβαίνει στην καρότσα. Έτσι, πέρασε ο καιρό και το μυαλό του το είχε μόνο στο παιχνίδι και στα γλυκά πάλι. Μια μέρα νιώθει ότι τα αυτιά του και η μύτη του έγιναν τεράστια. Είχαν μεγαλώσει τόσο πολύ που έμοιαζε με γάιδαρο. Μα τι γίνεται εδώ, αναρωτήθηκε. Τότε ένα γέρο καμπούρι έμπορο εμφανίστηκε και του απάντησε. Τόσο καιρό γι' αυτό σε ταΐζω. Σε ήθελα για γάιδαρο στο κάρο μου. Ο Πινόκιο τρομοκρατήθηκε και έφυγε τρέχοντα προ τη θάλασσα. Δίνει ένα σάλτο και πέφτει μέσα προσγειώθηκε στο στόμα ενός τεράστιου ψαριού. Έφτασε μέχρι την κοιλιά του. Μέσα από ένα μικρό φως διαπιστώνει έκπληκτος ότι ήταν εκεί και ο Τζεπέτο. «Πινόκιο, νόμιζα ότι σε είχα χάσει. Επιτέλους βρίσκομαι στην αγκαλιά σου. Συγγνώμη που ήμουν τόσο άταχτος πατέρα μου». Και με ένα δυνατό φτάρνισμα, πατέρας και γιος βρέθηκαν έξω από την κοιλιά του ψαριού μακριά από τη θάλασσα. Όταν ο Πινόκιο ξύπνησε στο κρεβάτι του, δίπλα του ήταν ο Τζεπέτο και καλή νεράιδα. Αγγίζει τη μύτη, τα αυτιά, το πρόσωπό του, όλα εξαφανίστηκαν. Έγινα άνθρωπο, αναφώνησε. Έγινε άνθρωπο γιατί έμαθε να αγαπάς», του είπε η νεράιδα και εξαφανίστηκε. Από τότε ο Πινόκιο δεν είπε ποτέ ξανά ψέματα. Και ο Τζεπέτο δεν ένιωσε ποτέ ξανά μοναξιά.